Λοιπόν, ετοιμάζεται για την προσπάθειά της η Ελευθερία από τις λίγες γυναίκες του κλαμπ, η οποία και στην πρώτη μας, ας πούμε, ξέρω τι, έτσι, συνάντηση, επειδή ήρθε με ένα άλλο μέλος και θεωρήσαμε ότι ήταν μαζί και δεν μας τη σύστησε, δεν τη χαιρέταγε κανένας και μας έλυσε με διάφορα κοσμητικά, ας πούμε, ξέρω τι, έτσι, επίθετα, ότι δεν της δώσαμε σημασία. Δήμητρα. Ελευθερία, συγγνώμη, Ελευθερία. Προειδοποιεί να απομακρυνθούμε η Ελευθερία, οπότε όσο μπορούμε πιο ανοιχτά και μακριά από την πίστα. Αυτή είναι η Ελευθερία. Να ετοιμάζεται στη γραμμή ο Γιάννης, ο Ελ Γιάννης. Να επενθυμίσουμε ότι στην εκδήλωσή μας βρίσκεται το χαμόγελο του παιδιού και εκπρόσωποι του για να κάνουμε όποια συνεισφορά θέλουμε στο πολύ καλό έργο που επιτελούν. Σχετικά θα σας ενημερώσουν οι κύριοι που βρίσκονται στο χαμόγελο του παιδιού στην είσοδο δίπλα στο μπουφέ. Έτσι, όποιος θέλει βοηθάει το έργο του. Αυτό. Ετοιμάζεται για τη σημαία της εκκίνησης, η Ελευθερία. Η Ελευθερία, η οποία σε κάποια άλλη φάση, όταν μαζεύαμε κάποια χρήματα για το χαμόγελο του παιδιού, ήρθαν 4-5 τσάντες εκεί πέρα φορτωμένοι, κουρασμένοι, με τη γλώσσα έξω. Και όταν της είπαμε το ότι δεν υπήρχε λόγος, αλλά θα μπορούσε να συνεισφέρει κάποιος, μου ξέρω τι, έτσι ποσό, αυτό που αγόρασε, με ένα χαμόγελο όλο χαρά είπε «Μου αρέσει να ψωνίζω». Οπότε να μην ξεχάσουμε όλοι να συνεισφέρουμε το χαμόγελο του παιδιού και να σας πούμε ότι είχε ανοίξει ο μπουφές με κάποια ορεικτικά για αρχή, έτσι ακριβώς δίπλα στο χαμόγελο. Οπότε τσιμπάμε κάτι και κάνουμε και το πολύ καλό έτσι που εκτιμάμε στο χαμόγελο. Θέλω να κάνω μια έκκληση για τη λαχιοφόρο αγορά που κάνει το κλαμπ. Είναι μια μεγάλη βοήθεια για το Κασκάδι Κλαμπ στο να κάνει αυτές τις διοργανώσεις. Ό,τι δίνεται λοιπόν στη λαχιοφόρο αγορά
μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε κάθε φορά και κάτι καλύτερο από αυτό που κάνουμε. Γι' αυτό λοιπόν βοηθήστε όσο μπορείτε. Ευχαριστώ. Και εδώ η Ελευθερία ολοκληρώνει την προσπάθειά της. Ένα ευχαριστώ στην Ελευθερία, η οποία τίμησε και με το παραπάνω τις οδηγικές ικανότητες του γυναικείου φίλου του κλαμπ και θα παρακαλούσα και ένα χειροκρότημα για την πραγματικά πολύ όμορφη και σωστή οδήγησή της.